Καλά, δεν θα πω τίποτα καινούριο λέγοντας ότι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι η διαιτησία. Εδώ, θα έλεγα δεκαετίες, ακούμε πράγματα και θαύματα, σημεία και τέρατα. Πώς σκέφτεστε να αντιμετωπίσετε αυτό το ακαθόδες πράγματι πρόβλημα? Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Εμείς με την ανάληψη της ευθύνης για τη διακυβέρνηση της χώρας και στον τομέα του αθλητισμού είχαμε επισημάνει δύο σοβαρούς παράγοντες οι οποίοι έχουν διαμορφώσει ένα κλίμα ανυποληψίας για τον ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο ένας είναι η διαιτησία και ο άλλος είναι ο τρόπος με τον οποίο απονέμεται η πειθαρχική δικαιοσύνη. Κύριε Γαλοδούκα, οι τελευταίες εξελίξεις, θα έλεγα οι τελευταίες δικαστικές εξελίξεις, ξεπερνάνε και τους χειρότερους φόβους μου. Υπό την έννοια ότι οι πρώτοι οι οποίοι κλήθηκαν από τον ανακριτή να καταθέσουν, να απολογηθούν, δηλαδή έχει ασκηθεί ήδη ποινική δίωξη, είναι αυτοί οι οποίοι αποτελούσαν τα πειθαρχικά όργανα της ΕΠΟ, δηλαδή όλοι αυτοί οι οποίοι διορίζονταν από την ΕΠΟ για να απονέμουν δικαιοσύνη και δυστυχώς είναι συνταξιούχοι δικαστές και δικηγόροι εν ενεργεία και διαιτητές. Δηλαδή εκεί που εντοπίσαμε το πρόβλημα, μέσα σε χρονικό διάστημα 60 ημερών, συγκυριακά, ήρθε η ποινική δικαιοσύνη, η δικαιοσύνη στη χώρα μας, για να πει ότι εδώ υπάρχει σοβαρό πρόβλημα δια της ασκήσεως ποινικών διώξεων σε αυτά τα πρόσωπα. Θέλω να τονίσω ότι σεβόμαστε απολύτως, και εγώ πρώτος ως δικηγόρος και νομικός, το τεκμήριο αθεότητας για τα πρόσωπα. Όμως δεν μπορεί να μείνει ασχολίαστο αυτό το γεγονός. Το γεγονός δηλαδή ότι σε αυτό τον κύκλο εμπλεκομένων προσώπων εμπλέκονται κατά πρώτον αυτοί που έπρεπε να απονέμουν δικαιοσύνη και προφανώς κάτι έχει συμβεί εδώ για να καλούνται σε απολογία και αυτοί οι οποίοι απονέμουν δικαιοσύνη στον αθλητικό χώρο κατά τη διάρκεια του αγώνα, οι διαιτητές. Εμείς λοιπόν έχουμε πει και αυτό υπάρχει στο νομοσχέδιο και εκεί υπήρχαν οι αντιδράσεις όσον αφορά το αυτοδιοίκητο, ότι πλέον τα πειθαρχικά όργανα της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και όλων των διοργανωτριών αρχών θα τα αποτελούν τακτικοί δικαστές και εισαγγελείς οι οποίοι θα τοποθετούνται κατόπιν κληρώσεως με θητεία. Και αν υπάρχει κάποιος στην Ελλάδα ή στον κόσμο ο οποίος θα μου πει ότι αυτή η διάταξη δεν βοηθάει την αξιοπιστία του ποδοσφαίρου, αλλά αντίθετα λειτουργεί αρνητικά, να μου το πει. Εγώ νομίζω ότι δεν θα βρεθεί κανένας. Κανένας. Ούτε κάποιος από αυτούς που αντιδρούν έχει το κουράγιο και το σθένος δημόσια να πει ότι αυτή η διάταξη που φέρνει η κυβέρνηση δεν είναι προς όφελος του ποδοσφαίρου. Όσον αφορά αυτό το θέμα λύνεται διαπαντός με την ψήφιση του νομοσχεδίου. Όσον αφορά τη διαιτησία, εντοπίσαμε το πρόβλημα και μάλιστα πολύ νωρίτερα από ότι έχει πλέον πάρει διαστάσεις και το καταλαβαίνει οποιοδήποτε. Το θέσαμε στην ΕΠΟ, το θέσαμε στην UEFA και στη FIFA και τους είπαμε, ιδίως στις διεθνείς ομοσπονδίες, πείτε μας ποια είναι η διεθνής εμπειρία, ο καλύτερος τρόπος για να οργανώσουμε το κομμάτι της διαιτησίας στην Ελλάδα. Περιμένουμε τις προτάσεις σας. Mm-hmm. Περιμένουμε τις προτάσεις τους μέχρι τις 30 Απριλίου. Από εκεί και πέρα η κυβέρνηση, εφόσον τις λάβει, θα τις εξετάσει και θα νομοθετήσει. Εάν δεν τις λάβει, θα νομοθετήσει. Το πρόβλημα της διαιτησίας θα λυθεί στο νέο αθλητικό νόμο και το πρόβλημα της απονομής πειθαρχικής δικαιοσύνης λύνεται με το παρόν νομοσχέδιο. Αυτό ήθελα να σας πω το εξής, μια και αν θίξατε, πώς είναι δυνατόν όλοι αυτοί να λειτουργήσουν με βάση τον νόμο, όταν διάβασα τις δηλώσεις σας πριν από κάποιες μέρες για την ΕΠΟ, ότι δεν έχει καν φορολογική ενημερότητα. Δεν ήταν δήλωση μου, ήταν αγόρευσή μου στη Βουλή σε σχετική ερώτηση η οποία είχε υποβληθεί. Δυστυχώς αποκαλύφθηκε ότι η ΕΠΟ κάποια χρονική στιγμή που τη ζητήθηκε φορολογική ενημερότητα για να εισπράξει κάποια χρήματα τα οποία έπρεπε να διοχετευθούν στις ποδοσφαιρικές ενώσεις, είχε την έμπνευση να λάβει φορολογική ενημερότητα από μια αναρμόδια δοή
ενώ η ίδια υπάγεται στη 12η ΔΟΗ Αθηνών, να προσκομίσει πιστοποιητικό από τη 17η ΔΟΗ, τη στιγμή μάλιστα που δεν διέθετε φορολογική ενημερότητα. Διότι εάν διέθετε φορολογική, ήταν φορολογικά ενήμερη και έπαιρνε από μια λανθασμένη ΔΟΗ ένα πιστοποιητικό, θα έλεγε κάποιος ότι είναι αστόχημα βολής. Αλλά όταν δεν υπάρχει η φορολογική ενημερότητα, όταν δεν είναι κάποιος φορολογικά ενήμερος και παίρνει και πιστοποιητικό φορολογικής ενημερότητας από μια αναρμόδια ΔΟΗ, καταλαβαίνω ότι εδώ υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Ήδη έχω ζητήσει από τις υπηρεσίες του Υπουργείου να με ενημερώσουν αν αυτή η υπόθεση έχει αποσταλεί στον αρμόδιο εισαγγελέα για να την ελέγξει και ποινικά. Ξέρετε, εντάξει, το τι συμβαίνει στον επαγγελματικό αθλητισμό είναι ένα ζήτημα. Αλλά πιστεύω ότι μια κυβέρνηση αριστεράς δίνει και ιδιαίτερη βαρύτητα στο τι θα συμβεί στον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Σε αυτό, ποια είναι η σκέψη σας? Η σκέψη μου κατά πρώτον είναι να σας πω το εξής, ότι για μας, για την κυβέρνηση, πυλώνας του αθλητισμού είναι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός. Εκεί χτυπάει η καρδιά του αθλητισμού. Εκεί που χιλιάδες παιδιά, νέοι άνθρωποι, ακόμα και προχωρημένης ηλικίας με τα προγράμματα άθλησης για όλους, αθλούνται, απασχολούνται πάρα πολλοί συμπολίτες μας, οι οποίοι προσφέρουν αθλιοκερδώς στις υπηρεσίες τους μέσω της διοίκησης σωματείων, ερασιτεχνικών σωματείων και άλλων συλλογικοτήτων. Απασχολούνται πάρα πολλοί εργαζόμενοι, προπονητές, φυσιοθεραπευτές και ούτω καθεξής σε αυτή τη διαδικασία, και η έγνοια της πολιτείας και της κυβέρνησης είναι να ενισχυθεί ο ερασιτεχνικός αθλητισμός. Πέρα των σκέψεων που έχουμε για να ενισχυθεί οικονομικά, θέλω να δηλώσω ότι αμέσως μόλις αναλάβαμε την ευθύνη σχετικά με τον αθλητισμό, όλοι οι παράγοντες της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού εργαστήκαμε ούτως ώστε γρήγορα και άμεσα να υπάρξει ένα κονδύλι προς τις ομοσπονδίες, γιατί βρισκόμαστε και σε προολυμπιακή περίοδο, μέρος του προϋπολογισμού της κάθε ομοσπονδίας, το 40%, ούτως ώστε άμεσα να εκταμιευθεί, να αποδοθεί στις ομοσπονδίες για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Αυτή ήταν μια μεγάλη προσπάθεια που κάναμε σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, δηλαδή αναπροσαρμογή των προϋπολογισμών, νέα κριτήρια τα οποία τέθησαν για τη χρηματοδότηση και άμεση εκταμίευση του 40% του προϋπολογιστέντος ποσού. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια που κάναμε. Έπρεπε όμως να γίνει σε σύντομο χρονικό διάστημα, διότι οι εκλογές γίνανε στις 25 Ιανουαρίου, οπότε είχε χαθεί ένας μήνας και η αναδιάρθρωση του προϋπολογισμού ήθελε και αυτή χρόνο. Ήδη εδώ και 20 μέρες έχω υπογράψει αυτή την κατάσταση, έχει υπογράψει και ο προϊστάμενος Υπουργός Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων, ο κύριος Μαλτάς, και ήδη βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Υπουργείο Οικονομικών. Καλούνται, σας λέω, προς ενημέρωση και οι ομοσπονδίες να φέρουν τα απαραίτητα δικαιολογητικά για να εκταμιευθεί το ποσό το οποίο έχει εγκριθεί. Η προσπάθεια ήταν μεγάλη, υπήρχαν παράπονα από ομοσπονδίες, αλλά ο χρόνος ήταν αμήλικτος. Διότι είχαμε να κάνουμε με μια κυβέρνηση η οποία παρέλαβε αρχές Φεβρουαρίου στην ουσία και έπρεπε να γίνει και αναπροσαρμογή του προϋπολογισμού. Ξεπεράσαμε τα ανθρώπινα όρια για να είμαστε σε αυτό το σημείο. Πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα, το οποίο αφορά το γήπεδο της ΑΕΚ. Προεκλογική έχει γίνει μια προσπάθεια να εκμεταλλευτούν η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ το όλο θέμα για να πληγεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Φυσικά τα αποτελέσματα των εκλογών και ιδιαίτερα την εκλογή. Το εκλογικό ποσό του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, τον και των δημοτικών. Και των δημοτικών, και στη Νέα Φιλαδέλφεια ειδικότερα, έδειξαν ότι όλη αυτή η προσπάθεια πέσει στο κενό. Παρ' όλα αυτά, έχει στοχοποιηθεί η νέα δημοτική αρχή στη Νέα Φιλαδέλφεια και θα ήθελα να ακούσω τη δική σας άποψη σε σχέση με την πρόταση της ΠΑΕ ΑΕΚ να κατασκευάσει, όπως θέλει να το κατασκευάσει, το γήπεδο της ΑΕΚ. Κύριε Καλοδουκά, νομίζω ότι η υπόθεση αυτή οδεύει στο τέλος της όσον αφορά τη δικαστική αντιπαράθεση η οποία υπήρξε. Θέλω να πω ότι όλες οι πλευρές πρέπει να συμμορφωθούν με τις δικαστικές αποφάσεις, πόσο μάλλον που αυτή η δικαστική απόφαση για την οποία γίνεται αναφορά σχετικά με το γήπεδο της ΑΕΚ είναι απόφαση ενός ανωτάτου δικαστηρίου, όπως είναι το Συμβούλιο της Επικρατείας,
Οπότε η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας πρέπει να γίνει σεβαστή από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Εγώ πριν την έκδοση απόφασης είχα πει τα ίδια ακριβώς, τα ίδια τονίζω και σήμερα και θέλω να πω ότι εις βάρος της ΑΕΚ είχε γίνει μια αδικία. Η αδικία αυτή πρέπει να αποκατασταθεί. Με ποιο τρόπο θα αποκατασταθεί, θα μας το πει το ανώτατο δικαστήριο της χώρας, που είναι το Συμβούλιο της Επικρατείας όσον αφορά τις διοικητικές διαφορές. Η απόφασή του πρέπει να γίνει σεβαστή, τόσο από το Δήμο όσο και από την ΑΕΚ. Και να κατασκευαστεί το γήπεδο της ΑΕΚ στο χώρο που ήταν και το παλιό γήπεδο. Αυτή είναι η θέση σας. Αυτή είναι η θέση μου και νομίζω... Και όχι να επεκταθεί... Αυτή είναι η θέση μου και νομίζω ότι για τα περαιτέρω, για τα ζητήματα της επέκτασης και τα λοιπά, θα απαντήσει το Συμβούλιο της Επικρατείας, δηλαδή το αρμόδιο δικαστήριο. Η απόφασή του πρέπει να γίνει σεβαστή από όλους, όποια και αν είναι αυτή.